Εκ μέρους του νομάρχη Λακωνίας κ. Κωνσταντίνου Φούρκα, του ΟΠΑΝΑΛ, του Οργανισμού Πολιτιστικής Ανάπτυξης Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Λακωνίας, του Συνδέσμου Βελανιδιωτών Ημιπηδιώτισσα και του Ναυτικού Ομίλου Βιών, καλωσορίζω στην τελετή επιβράβευσης δύο μεγάλων ευεργετών του νομού μας, του κυρίου Πάνου Λασκαρίδη και του καπετάνου Κωνσταντακόπουλου. Η ιδέα της επιβράβευσης προήλθε από τις ραγδαίες εξελίξεις που αφορούσαν στους δύο πετρόκτιστους φάρους, δύο πραγματικά μονόπετρα που στολίζουν τις απολύξεις της Λακωνικής Χερσονήσου αλλά και ολόκληρη την Ελλάδα και στην ανάδειξη του μονοπατιού που οδηγεί στο φάρο Μαλέα. Η εκδήλωση αυτή είναι λιτή και λακωνική. Τιμάμε τους δύο ευεργέτες του τόπου μας, τις αξίες και τα ιδανικά που πρεσβεύουν. Τιμάμε όλους εκείνους που βοήθησαν στην επίτευξη αυτών των υπέροχων αποτελεσμάτων. Τιμάμε δύο ανθρώπους που αποτελούν παράδειγμα προς μίμηση σε όλους εμάς, σε όλους εσάς. Δύο ανθρώπους που τίμησαν με τα έργα τους και τις πράξεις τους όλες τις Λάκενες και όλους τους Λάκωνες. Ο καπετάν Βασίλης Κωνσταντακόπουλος, ιδρυτής της Κώστα Μάρε και υπέρμαχος της ελληνικής σημαίας, πρόεδρος της Χελμάπα και πρόσφατα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Εθνικής Τράπεζας της Ελλάδος, χρηματοδότησε τη μελέτη αποκατάστασης Μαλέα και στις προθέσεις του είναι να αναδείξει το μονοπάτι που διασχίζει τον κάβο Μαλέα και οδηγεί στο φάρο. Πέραν όμως όλων αυτών, η προσφορά του στη Λακωνία είναι συνεχής. Συγκεκριμένα, το ζεύγος Κάρμεν και Βασίλη Κωνσταντακόπουλου κάλυψε γενναία και πολλαπλώς τις του υπό τη διεύθυνση του επίτιμου εφόρου αρχαιοτήτων Δόκτωρ Γεωργίου Παπαθανασόπουλου εν γέννη αρχαιολογικού στο νεολιθικό σπήλαιο Αλεπότρυπα του Δηρού Μάνης. Εξασφαλίστηκε για μια 15ετία 1990 έως 2005 και κυρίως διακοπή συνέχεια του αρχαιολογικού έργου στο Δηρό. Πραγματοποιήθηκε η ίδρυση και λειτουργία του Νεολιθικού Μουσείου Δηρού με εκθέματα από το σπήλαιο Αλεπότρυπα, τα εγγένεια του οποίου έκανε ο τέος Πρωθυπουργός Τζανίτ Τζανετάκης. Πραγματοποιήθηκε η ίδρυση και λειτουργία 1990 έως 2000 του Συλλόγου Φίλων Δηρού με εμψυχωτή της δράσης του την Κάρμεν Κωνσταντακοπούλου και επιτεύχθηκε ο πλήρης εξοπλισμός σε έπιπλα, όργανα και μηχανήματα καθώς και ο αποφασιστικός εξοπλισμός της βιβλιοθήκης του Κέντρου Νεολιθικών Μελετών Δηρού, του εξειδικευμένου δηλαδή φορέα για την πραγματοποίηση του ανασκαφικού και μελετητικού έργου του νεολιθικού Δηρού, ενός από τα μεγαλύτερα νεολιθικά κέντρα στην Ελλάδα, με προοπτική έρευνας ενός ακόμη αιώνα. Ο κύριος Πάνος Λασκαρίδης, πρόεδρος του Ιδρύματος Εκατερίνης Λασκαρίδη, Γενικός Γραμματέας της Ένωσης Ελλήνων Εφοπλιστών, αναπαλαίωσε τους φάρους στο ακροτήριο Τέναρο και στο ακροτήριο Μαλέα. Μέσα σε ελάχιστο χρόνο αναστήθηκαν δύο πανέμορφα κτίσματα. Τον Απρίλιο του 2008, το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος αποφάσισε την πλήρη ανακαίνιση και αναπαλαίωση του φάρου του ακροτηρίου Τενάρου. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα ενός ευρύτερου σχεδίου για την ανάδειξη των πέτρινων χάρων της Ελλάδας. Η αποκατάσταση και η επαναφορά ενός ιστορικού μνημείου της ευρύτερης πολιτισμικής μας παράδοσης είναι έργο που αποτελεί σταθμό στον πολιτισμό και στην ναυτιλία. Ο φάρος του Κάβο Μαλέα ολοκληρώθηκε και παραδόθηκε στην υπηρεσία φάρων του πολεμικού ναυτικού τέλη Νοεμβρίου 2009. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που η Λακωνία αποτέλεσε το εφαλτήριο του Ιδρύματος για την ανάδειξη των πετρόκτιστων φάρων της Ελλάδας. Ο κύριος νομάρχης Λακωνίας τιμά σήμερα δύο καταξιωμένους Έλληνες της μεγάλης μας ναυτιλίας,
για την αγαθοεργία και ευεργεσία τους προς 2 θαλασσοζωσμένους δήμους της Λακωνίας. Το επίθετο δεν είναι δικό μου. Το θαλασσοζωσμένος είναι απόδοση στη δημοτική μας της λέξης Αλιστέφανος, της χρυσογλώσσας μας, που την βρίσκουμε στους ομηρικούς ύμνους που μιλάνε για αυτές τις περιοχές της Λακωνίας. Να τους θυμίσει για αγαθοεργία και ευεργεσία προς τον Δήμο Βιών και τον Δήμο Ανατολικής Μάνης, συγκεκριμένα για την αναστήλωση και επισκευή 2 μνημείων των περιοχών τους. 2 μνημείων ξεχωριστής και ιδιαίτερης σημασίας. Των φάρων του Καβομαλιά και του Τενάρου, που στημένοι εκεί στην Μαλεΐτιδα άκρα και στο Τέναρο από το 1883 και 1887 δυστυχώς, από την υπηρεσία φάρων του Ποινή, φώτιζαν και φωτίζουν έναν από τους πιο γνωστούς και πολυσύχναστους θαλασσόδρομους της Μεσογείου, ένα από τα πιο ιστορημένα υγρά κέλευθα από την αρχαιότητα ως τις μέρες μας. Εξαιρετικές στιγμές συντελούνται αυτή τη στιγμή στον Πειραιά. Θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή ανάλογη εκδήλωση θα μπορούσε να γίνει και στον τόπο αυτόν, τον τόπο της Λακωνίας, τιμώντας τους ευεργέτες αυτούς. Θέλω να συγχαρώ κοινοτύπως ίσως τους 2 αυτούς ανθρώπους, οι οποίοι ελαβνόμενοι από κριτήρια, δεν γνωρίζω ακριβώς, σεβασμού στην ναυτική ιστορία, ερωτηματικό, καλαισθησίας, ζήλου προσφοράς, όπως συνηθίζουμε να λέμε, εσείς ξέρετε καλύτερα, προέβησαν σε αυτή την κίνηση και ανακαίνισαν 2 στολίδια που έχει ο τόπος μας, ξεχασμένα, γιατί είναι σαν 2 ειρηνικοί φύλακες, αυτά τα 2 φανάρια του Τενάρου και του Καβομαλιά, και τα κατέστησαν και πάλι αξιοπρόσεκτα, επισκέψιμα και σημεία αναφοράς. Εκτιμώ ότι είναι μια εξαιρετική ποιοτική προσπάθεια την οποία κάνετε, και αν θέλετε κάτι, το να έχεις τη δυνατότητα, και γι' αυτό συγχαίρω την ομάδα και την πρωτοβουλία, να συγχαίρει δημόσια κάποιους ανθρώπους για μια εξαιρετικά κοινωνικά ποιοτική πολιτική πράξη, είναι και υποχρέωση, και υπό την έννοια αυτή θα παρακαλέσω να δεχτείτε τα δυτικά μου συγχαρητήρια για αυτή την προσπάθεια που δεν κάνετε. Γιατί τελικά είναι το οποίο μένει, είναι σε χρήση του καθένα μας, μέσα από μια σύμφωνο όρο, όπως έχει στην Αμερική και την εταιρικότητα, στο όλο τον τόπο. Με ειλικρίνεια ψυχής, ως Δήμαρχος της Ανατολικής Μάνης, εκπροσωπώντας τις Μανιάτισσες και τους Μανιάτες, να εκφράσω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη στον κύριο Λασκαρίδη για τη μεγάλη προσφορά που έκανε στον τόπο μας. Μια προσφορά που είναι και ουσιαστική και συμβολική. Ουσιαστική γιατί ανακαινίστηκε με δική του πρωτοβουλία ένα μνημείο απείρου κάλους της νεότερης εποχής που κατασκευάστηκε το 1882 από Γάλλους μηχανικούς και λειτουργήσε το 1887, προσφέροντας από τότε και μέχρι σήμερα πολλά στην ναυτιλία μας. Στα ανεμοδαρμένα βράχια του κάβου Ματαπά έγινε μια παρέμβαση σε ένα μνημείο που ήταν υποκατάρρευση. Και θέλω να σας πω με πολύ ειλικρίνεια ότι στη κυριολεξία το προλάβατε. Και είναι συμβολική και η προσφορά σας, γιατί αθόρυβα, χωρίς την πανοκρουσίες, γνώρισμα της εποχής, κάνατε αυτή τη μεγάλη προσφορά. Μάλιστα είχα την παράκληση από τους συνεργάτες σας να μην διαδοθεί, να μην γίνει γνωστό, διότι θέλατε αθόρυβα να πραγματοποιήσετε αυτό το μεγάλο έργο. Θέλω να σας ενημερώσω ότι εκτός από την ανακατασκευή έχετε συμβάλει ουσιαστικά, είναι αποτελέσματα που φαίνεται και στην ανάπτυξη του τόπου. Διότι από την ημέρα που λειτουργήσε ανακατασκευασμένος ο φάρος έχει πολλαπλασιαστεί η επισκεψιμότητα. Θα κλείσω για να είμαι σύντομος, τονίζοντας ότι το ευχαριστώ είναι μέσα από την καρδιά μου
και είναι γεμάτο